Γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ομελέτα. Πόσες φορές έχουμε πάει στο σπίτι και δεν έχουμε φαγητό, έτσι. Οπότε ποιο είναι το ιδανικότερο? Αυγουλάκια, αλατικά, τυράκι. Και πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Πριν σας τη δείξω όμως, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν και ό,τι θέλετε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Λοιπόν, πάμε! Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε λίγο λαδάκι, λίγο ελαιόλαδο. Δεν χρειάζεται να το παρακάνετε με το λάδι. Έτσι, λίγο. Λοιπόν, θα βάλουμε λουκανικάκια. Εγώ θα βάλω μπέικον, μου αρέσει πολύ. Εσείς μπορείτε να βάλετε ζαμπόν αν θέλετε. Και ανάβουμε τη φωτιά μας. Έχω 4-5 αυγά. Δεν έχει, εμένα είναι μικρά τα αυγά μου και έχω βάλει 5. Μπορεί, αν έχετε μεγάλα αυγά μπορείτε να βάλετε και 3. Λίγο νερό. Ανακατεύουμε. Ρίχνουμε λίγο αλάτι. Μην βάλετε πολύ γιατί έχουμε ήδη τα αλαντικά μας και τα τυριά μας. Λίγη καπνιστή πάπρικα, του πάει πάρα πολύ. Δεν θέλουμε πολύ δυνατή φωτιά. Λοιπόν, και μόλις λιγάκι τηγανιστούν και αρχίζουν και βγάζουν το λαδάκι, ρίχνουμε την ομελέτα, τα αυγά δηλαδή. Εδώ θέλουμε πολύ χαμηλή φωτιά. Βλέπετε? Θα βάλουμε τυρί που λιώνει. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Ωραία. Θα κόψουμε λίγο μαϊντανό. Πιστέψτε με, του πάει πάρα πολύ. Και ο μαϊντανός έχει το καλό ότι βοηθάει πολύ στη χώνεψη. Να το ξέρετε αυτό. Οπότε έχει ουδέτερη γεύση και βοηθάει και στη χώνευση. Αφήνουμε να τηγανιστεί καλά από τη μία μεριά. Βοηθάμε την ομελέτα να φύγουν τα πολλά υγρά. Θα ρίξουμε λίγο μαϊντανό. Αν έχετε καλό αντικολλητικό τηγάνι δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα άλλο. Κοιτάξτε. Λοιπόν, η ομελέτα μας είναι έτοιμη. Λίγο μαϊντανό από πάνω. Και έτοιμη. Ομελέτα λοιπόν έτοιμη. Τσάκα τσάκα.
Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.